Λοιπόν, έχω δίπλα μου τον κύριο Παύλο Τσάγκα. Καλημέρα κύριε Παύλο. Πώς είστε? Μια χαρά. Εδώ με το φωτογραφικό υλικό το παλιό. Μας πείτε καμιά ιστορία από το αυτοκίνητο, από ό,τι ξεκινήσετε, με ποιο μοντέλο? Ξεκινήσαμε το Deutsch. Για πότε? Ναι. Αυτό ήταν πολύ παλιό, πέρασαν. Μετά από εκεί πήγαμε στο Mercedes. Πού ταξιδεύετε με αυτό? Αυτό εκεί, στα χωριά αυτά, έκανε και συγκοινωνία. Μεταφέρατε και επιβάτης? Ναι. Στα ορεινά πάνω της Άρτας? Εκεί της Άρτας, Σκούπα, Δαφνωτή, Γοργόμηλο. Για τι περίοδο μιλάμε, για αυτή η φωτογραφία? Αυτή το Mercedes. Πότε, τη χρονολογία? Εκεί στις ημερομηνίες πέρασε. Είναι δεκαετία 50-60? Ναι, περίπου. Ωραία. Ναι. Και μετά? Μετά μπήκα σε αυτό, το Mercedes. Με αυτό άρχισε και πήγαινα Αθήνα. Ωραία. Τι δρομολόγια, εποχή μιλάμε? Με τις ημερομηνίες έπρεπε να τις είχα γράψει, γιατί... Πιθανόν είναι δεκαετία του 70 αυτό. Ναι. Αυτό το είχατε πάρει μεταχειρισμένο, ναι, το αυτοκίνητο? Ναι. Ωραία. Από πού το είχατε αγοράσει? Αυτό είναι καινούργια αντιπροσωπείες. Θυμάστε καθόλου χρήματα τότε πόσο κόστησε? Είναι πολλά τα χρόνια. Μετά από εκεί, ωραία, Παύλε, δεν σου έχω ένα σκάνια εδώ, γιατί πήρα σκάνια. Ποιο? Το 85 το σκάνια με μούρι. Ωραία. Μετά από το σκάνια πήγαμε στο Βόλβο. Σε αυτό. Ποιο είναι το 89 είναι αυτό? Ναι. Ωραία. Και μετά? Και μετά από το 89 πήραμε 16. Το 16 το έχω κάτω, το έχουν τα παιδιά. Ωραία. Δεν το έχουν φωτογραφία. Ωραία, και μετά ξεκινήσετε στα σκάνια και που φαν σκάνια βλέπω, μετά γίνεται φανατικός σκανιάκιας. Ωραία. Σκάνια. Με το Mercedes αυτό που είπατε κατεβαίνατε Αθήνα. Ναι, δρομολόγια, Άρτα, Αθήνα. Πόσες ώρες ήταν τότε? Πολλές ώρες. Πάρα πολύ, ήταν παλιός ο δρόμος. Βέβαια. Φορτηγά εκείνη την περίοδο υπήρχαν πολλά ή ήσασταν? Όχι λίγοι? Πάρα πολλά. Δεν ήταν πολλά. Και η επιτυχία ήταν με μένα μετά που έβγαλα το Volvo το 89, τότε άρχισε η δουλειά και πηγαίναμε πολύ, πολύ καλά. Ωραία. Το 89. Σειρώμενο. Σειρώμενο. Ναι. Ωραία. Στο παρελθόν κάποιος μου είχε πει ότι όσο ήσασταν μονάδα αυτοκίνητα ήταν καλύτερα από θέμα τιμών. Μετά όσο έγιναν τα σειρώμενα ήταν χειρότερα. Τι λέτε? Όχι. Εντάξει, αυτό μια συνήθεια ήτανε, αλλά αυξήθηκε η δουλειά και σιγά σιγά τα σειρώμενα δεν υπήρχαν πολλά τότε, ήταν λίγα. Τότε λίγο να επικεντρωθούμε λίγο στο παρελθόν. Ταξιδεύατε με το Mercedes, φτάνατε Αθήνα, κοιμόσασταν μέσα στο φορτηγό? Ναι, αλλά τέτοιος ύπνος που ήταν δύσκολος, κουραστικός. Πάνω, λοιπόν, πάνω στο τιμόνι πιο πολύ. Ωραία. Και μετά επιστροφή φαίνονται διάφορα εμπορεύματα από Αθήνα για Άρτα. Όταν πήγαμε στο Βόλβο με τα κρεβάτια, με τα καλά, με τις ανέσεις, πολύ διαφορετικά. Ναι. Ωραία. Συναδελφικότητα υπήρχε τότε εκείνη την περίοδο? Με τους συναδέλφους πώς θα πηγαίνατε? Μια χαρά, όχι, με τους συναδέλφους καλή καλά. Επειδή ακούω τώρα ότι παλιά υπήρχε συναδελφικότητα καλύτερη, τι λέτε, ή το ίδιο είναι και σήμερα? Τότε ήτανε, εμείς δουλεύουμε σε πρακτορία από εδώ για Αθήνα και από Αθήνα για κάτω πάλι σε πρακτορία. Καταλάβατε. Ωραία, ωραία. Θυμάστε καθόλου κόμιστρα εκείνη την περίοδο ήταν καλύτερα συγκριτικά με τώρα? Ναι, τότε τα χρήματα, γιατί ήταν και τα πετρέλαια φτηνά. Η μεγαλύτερη ιστορία, Παύλε, είναι με αυτό. Που έκανα συγκοινωνία, είχαμε βάλει καθίσματα πάνω στο φορτηγό και έκανα συγκοινωνία από Σκούπα, Φιλιππιάδα, Ροδαυγή, Πιστιανά, Φιλιππιάδα. Ωραία. Μετά από 1,5-2 χρόνια πήγαμε στο Γοργόμηλο, Τσαγκαρόπουλο, Γοργόμηλο, Γυμνότοπο, Καστρί, Φιλιππιάδα. Για πόσα χρόνια το κάνετε περίπου αυτό? Αυτό κάπου 1,5 χρόνο. Και δεν υπήρχαν λεωφορεία. Μέχρι πόσους επιβάτες βάζετε πάνω? Όσοι ήταν, αλλά ας πούμε, ένα περίεργο ήταν ότι αυτά τα χωριά είχαν παπάδες.
το φορτηγό έφερνε 2 κοπάδες. Οι δρόμοι τότε ήταν κομματόδρομοι. Δύσκολοι δρόμοι. Και όταν έβρεχε, χιόνιζε, ο κόσμος πώς σκεπάζονταν? Όταν έβρεχε, όταν χιόνιζε, ο κόσμος πώς προφυλάσσονταν το χειμώνα? Το χειμώνα είχε μουσαμάγου πάνω. Και το σκεπάζεται κανονικά. Δεν ανοιχτό. Θυμάσαι καθόλου το εισιτήριο πόσο κόστιζε? Πολλά τα χρόνια τώρα. Ωραία. Και μου είπατε και μια ιστορία εδώ με την Αρχόντισσα. Πώς και την ονομάσατε Αρχόντισσα? Αρχόντισσα. Ήταν τότε η εποχή, ήταν Αρχόντισσα. Ναι. Και εκεί με αυτό μου είπατε γνωρίσατε και τη σύζυγο? Ναι, εκεί ξεφόρτωναν τα φάρμακα στο φαρμακείο και εκεί το κορίτσι. Πάει το κορίτσι. Το φάγαμε. Ναι. Ωραία. Της άρεσε στη σύζυγο το φορτηγό γενικά? Ναι. Μόνο με την πεθερά μου δεν πήγα καλά, γιατί μόλις έπαθε η πεθερά μου ότι είναι σοφέρ πάνω από τη θάλασσα. Ναι. Αλλά μετά γιατί ρωτήσαν ανθρώπους ποιος είναι και εκεί... Έδειξε το γλυκό που λέμε. Ωραία. Ναι. Και η εμπειρία σας τι σας έδειξε, Mercedes, Volvo ή Scania? Η εμπειρία σας τι σας άρεσε περισσότερο, Mercedes? Τότε η εποχή μας με το Scania που απογοητεύτηκα αυτό με το 85, γιατί πάθανε ζημιές με το διαφορικό συνέχεια. Μετά που πήρα το καλύτερο από όλα ήταν το Volvo, το 89. Το 89. Τι υποδύναμη είχε αυτό? Τι υποδύναμη είχε αυτό? Το 89, πόσο έβγαινε, αλλά ήταν δυνατό αυτοκίνητο. Πολύ δυνατό. Και με ανέσεις προφανώς όταν πήγατε από το Mercedes στο Volvo, είδατε άλλο αυτοκίνητο. Άλλαξε. Ωραία, ωραία. Πέρασαν 50 χρόνια. Ωραία. 50 χρόνια Άρτα Αθήνα πήγα. Ναι. Ακούσατε? Ναι. 50 χρόνια. Άρτα, και η καλύτερη περίοδος πότε πιστεύετε ήταν για τη μεταφορά, ποια δεκαετία? Η καλύτερη εποχή ήταν όταν είχα το 89 το σειρώμενο. Ήταν πολλή δουλειά. Και εμένα και χρήματα, γιατί ήταν και δουλειά και το πετρέλαιο ήταν φθηνό, γι' αυτό. Το εξοδολόγιο μικρό. Ναι. Ναι. Και όχι, ήταν πολύ καλή αυτή η εποχή δηλαδή. Φαντάζομαι την περίοδο εκείνη που μου δείχνει και το παλιό το φορτηγό, ο κόσμος σας έβλεπε σαν σωτήρες, εσάς με τα φορτηγά. Μα τότε βάζαμε πάνω, φορτώναμε το φορτηγό αυτό και τι βάζαμε πάνω? Δεν βλέπεις τριφύλια. Βάζαμε ό,τι ήθελες από τα χωριά για την Φιλιππιάδα, βάζαμε ζώα, βάλαμε ας πούμε ό,τι υπήρχαν, κάστανα, πατάτες, ας πούμε κατσίκια. Ήταν η εποχή τότε, δεν υπήρχαν, οι δρόμοι ήταν... Ναι. Και φαντάζομαι τα σημερινά τα φορτηγά όπως είναι εδώ το Άρτο, του Κώστα. Τώρα τα φορτηγά είναι... Φαντάζομαι διαστημόπλια πλέον. Τώρα αυτά είναι. Ωραία. Και πόσα χρόνια είχατε σύνολο στο επαγγελματικό τιμόνι? Εγώ από Άρτα Αθήνα σχετικά είχα 50 χρόνια. 50 χρόνια. 50. Ωραία. Και κλείνοντας μια συμβουλή σε κάποιον νέο που θέλει να ακολουθήσει το επάγγελμα, τι θα του λέγατε? Να κάνει? Σε κάποιον που θέλει να ακολουθήσει το επάγγελμα, σε κάποιον νέο να γίνει οδηγός, τι θα του λέγατε, τι θα του συνιστούσατε? Είναι πολύ καλή. Εγώ πολύ ευχαριστημένος είμαι. Αυτά τα χρόνια, βέβαια ήταν σκληρή δουλειά, αλλά μια χαρά. Ο κόπος άξιζε. Τώρα που είμαι συνταξιούχος, είμαι τεμπέλης, δεν αντέχω. Γιατί γνώριζαμε κόσμο, πήγαιναμε Αθήνα, πηγαίναμε παντού. Ήταν πολύ ευχάριστη η δουλειά. Οπότε έχετε τις καλύτερες αναμνήσεις από το επάγγελμα? Τις καλύτερες αναμνήσεις. Ωραία. Και τους καλύτερους φίλους αυτοί. Δεν είχα εχθρούς. Εχθρούς εγώ, συναδέλφους δεν είχα. Ωραία, ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Παύλο. Να είστε καλά. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ.